Βάζουμε το άλλο φύλλο. Ρίχνουμε λάδι. Αυτά θα γίνουν τώρα 3 φύλλα. 3 φύλλα σε ένα. Ναι, για το από κάτω μέρος της πίτας. Ανοίγουμε και το τελευταίο. Δεν ξαναβάζουμε λάδι. Βάζουμε αλεύρι όσο χρειαστεί. Και τώρα ανοίγουμε σιγά σιγά να πάει παντού το λάδι μέσα και το ανοίγουμε σαν να είναι ένα φύλλο. Στην αρχή όλο γύρω γύρω μέχρι να ενσωματωθούν. Μέχρι να ανοίξει και να γίνει μεγάλο όσο θέλουμε εμείς. Το ταψί μας. Αυτά τώρα τα φύλλα θα γίνουν και αυτό το ταψί. Ωραία. Ναι. Κατά τον ίδιο τρόπο κάνουμε και τα 3 τελευταία φύλλα που σκεπάζουμε από πάνω την πίτα. Και τα κόβουμε πιο μικρά τα μπαλάκια, τα ζυμαράκια. Τα 3 πρώτα τα κόβουμε μεγάλα ζυμαράκια και τα υπόλοιπα μικρά για να μπαίνουν ίσα ίσα μέσα στο ταψί, να μην έχει πολύ ζυμάρι και μυρίζει η πίτα μας ζυμαρίλα. Η επιτυχία στο φύλλο είναι να είναι μαλακή η ζύμη όταν κάνουμε τα μπαλάκια. Τα μπαλάκια μας πρέπει να είναι μαλακά. Και εννοούμε τα μπαλάκια από το ζυμάρι, όχι τίποτα άλλο. Αυτά τα μπαλάκια λέμε. Κορίτσια, αυτά τα μπαλάκια λέμε. Όχι τίποτα άλλο μπαλάκια. Όχι τίποτα άλλο. Το πονηρό ποτέ. Βλέπετε, ανοίγει σαν να είναι ένα φυλλό. Οπότε γλιτώνουμε 3 κινήσεις. Γλιτώνουμε τον πόνο της μέσης. Να σκύβουμε και να ανοίγουμε φύλλα. Ανοίγουμε και τα 3 μαζί και είναι πανεύκολα. Αλεύρι δεν ρίχνουμε συνέχεια για να το πίνει σιγά σιγά όλο, μόνο του το φύλλο, να μην έχει πολύ αλεύρι. Να μην είναι αλευρίλα. Ναι, δείχνει μόνο του το φύλλο εκεί που χρειάζεται να ρίξουμε αλεύρι. Αλλά λέω, εσείς είστε παλιές νοικοκυρές. Τα ξέρετε. Τι κάνεις αυτό, μαμά? Ανακατεύει το φως. Τι έπαιζε δουλειά. Αλλά έβαλες πλάτη. Ναι. Λοιπόν, κορίτσια, κοιτάξτε. Το ξύλο αυτό που χρησιμοποιώ από κάτω για να ανοίγω τα φύλλα είναι πολύ χρήσιμο. Καταρχάς δεν λερώνουμε. Κάτω. Ό,τι είναι να πέσει, πέσει πάνω στο τραπεζομάτι. Φτάνουμε, το τεινάζουμε και εντάξει. Ορίστε. Να αυτό. Έγινε. Τέλος. Λοιπόν. Τα μαζεύουμε λίγο αυτά μέσα, αφήνουμε το λίγο αυτό απ' έξω. Και το αφήνουμε τώρα. Να ανοίξουμε και άλλα φύλλα. Πω. Ναι, βγαίνει. Όχι, δεν βγαίνει έξω. Τώρα τα υπόλοιπα αναγκαστικά Μικρά θα τα κάνουμε ένα-ένα, γιατί εγώ κάνω πολλά φύλλα για την πίτα. Μην μιλάτε, γιατί παίρνουμε βίντεο.
σε όλα τα φύλλα που πάνε. Αυτό όχι. Για Αυτά να θα ανοίγει μπουν το φύλλο, για να ανοίγει ανάμεσα. το φύλλο, τα χέρια τραβάνε προς τα έξω. Έχουμε και το δάσκαλο εδώ στο κεφάλι μας. Λοιπόν, αυτά τα φύλλα κορίτσια θα τα ανοίξουμε τόσα όσο είναι το ταψί μας. Όχι παραπάνω από το ταψί μας. Θα τα ανοίξουμε μικρά. Είναι καλό να έχει πίτα μας μέσα φυλαράκια, ανάμεσα 4 φυλαράκια, αναλόγως πόσο Για να μπορείτε. παίρνουν τα Γιατί παίρνουν τα υγρά. Ναι. Και δεν λασπώνει η πίτα, Δεν είναι η πίτα όλο χόρτα. Έχει ανάμεσα και το φύλλο και είναι νόστιμη. Ναι, ναι. Τραβάει τα νερά. Άμα βιαζόμαστε, κάνουμε 3 φύλλα από κάτω όλα μαζί, 3 φύλλα από πάνω και βάζουμε στη μέση Ναι, ναι. τη γέννηση. Αυτά δεν μας πειράζουν να είναι στρογγυλά ή όχι. Εσύ πάρε το τηλέφωνο σου παρακαλώ μαμά. Εγώ δεν ακούω. Α, εντάξει. Α, Πάρτε το τηλέφωνο λίγο. Αυτό είναι έτοιμο. Λοιπόν. Το διπλώνω, το βάζω στην άκρη και ανοίγω όλα όσα θα χρειαστώ. Τώρα μπορείς να το κλείσεις, θα ανοίξεις την δεξιά στο τέλος. ωραία. Τώρα τι κάνουμε, συνεχίζουμε τα ανοίγουμε Συνεχίζουμε και τέτοια ανοίγουμε φύλλα. πόσα φύλλα χρειαζόμαστε Ναι, ναι. εδώ μέσα. Εγώ 4 φύλλα συνήθως βάζω ανάμεσα στην πίτα. Ναι, ναι. Θα ανοίξω δηλαδή αυτό και άλλα 2 και μετά θα αρχίσω να φτιάχνω. Θα ανοίγω όλα μαζί για να μην ανακατεύω και πλένω τα χέρια μου. Ναι, ναι. Ωραία.